ένας από τους πιο γνωστούς δρόμους στο κέντρο της Αθήνας είναι η Ευρυπίδου. Το σημαντικό είναι ότι πάνω στην Ευρυπίδου βρίσκονται αμέτρητα μαγαζιά με μπαχαρικά. Πάμε να ψωνίσουμε γιατί έχουμε πολλά πράγματα να μαγειρέψουμε. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς ήρθατε. Έκανα τη βόλτα μου στο κέντρο της Αθήνας, ναι, και ήρθα να πάρω μπαχαρικά για διάφορες συνταγές. Πολύ ωραία. Καταρχήν, θέλω ένα μοναδικό μείγμα που έχεις για τα γλυκά, γιατί τώρα έχουμε μελομακάρο, να ξέρεις όλα αυτά. Πάμε εδώ να σου δίνω το μείγμα. Δηλαδή, σώμα και αυτά, οκ. Μείγμα για γλυκό σμιδινιό λέγεται. Τσουρέκι, πίτες μελομακάρο, να μύρισε το σπέρα καλό. Κανέλα, μοσχοκάριδο, γαρίφαλο, όλα τριμμένα και έτοιμα. Όλα τριμμένα, ναι. Και έχει και άλλα πράγματα τα οποία δεν τα λέμε, είναι και έχει άλλα μπαχαρικά που το κάνουν λίγο πικάντικο πέρα από το καθημερινό. Μάλιστα. Αυτό το φτιάχνετε εσείς τα μείγματα? Αυτό είναι δικό μας, ναι. Ωραία. Θέλω 50 γραμμάρια, πιστεύω μου φτάνουν. Όχι, 100. 100 γραμμάρια. Θα σου βγάλω. Ναι, ναι, 100. Αυτό που θέλω να κάνω αυτό το Σαββατοκύριακο, γιατί έχω φίλους, ναι, θέλω να τους φτιάξω μια ωραία σπιτική μουστάρδα. Είναι. Οπότε θέλω μαύρο και άσπρο. Μαύρο και άσπρο. Βάλε μου από λίγο, τώρα θα κάνουμε κάπου 300 γραμμάρια. Ας το βάλω μισό-μισό. Μισό-μισό ανακατεμένο, έτσι. Το να κάνουμε μουστάρδα στο σπίτι μας είναι κάτι πάρα πολύ εύκολο. Παίρνουμε συνάπι, ανακατεμένο, άσπρο και μαύρο και τα υπόλοιπα θα τα πούμε μία από αυτές τις ημέρες. Μέσα σε ένα μαγαζί με μπαχαρικά, άμα βρεθείτε, σίγουρα πιστέψτε με, δεν θα ξέρετε τι θα πρωτοαγοράσετε. Πολύ σημαντικό όμως, μην πάρετε μεγάλες ποσότητες από τα μπαχαρικά σας και φύγει το άρωμά τους. Καλό είναι να κάνετε που και που τη βόλτα σας στα καταστήματα, να αγοράζετε αυτό που θέλετε, να το αποθηκεύετε, να μαγειρεύετε και μετά ξανά εδώ είναι, δεν θα χαθούν. Αφού κάναμε τη βόλτα μας και στα μαγαζιά με τα μπαχαρικά και είδαμε πάρα πολλές ποικιλίες αλλά και τρόπους όπου μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε, πάμε να ετοιμάσουμε γλυκά αφράτα μπισκοτάκια. Μπισκότα με σταφίδες τα οποία θα είναι τόσο αφράτα που θα λιώνουν στο στόμα. Αφού είπα σταφίδες, το πρώτο που έχουμε να κάνουμε πάντα όταν έχουμε σταφίδες είναι να τις βάλουμε σε ένα μπολ με λίγο υγρό για να μουλιάσουν. Έχω ένα μπολ όπου θα φέρω τις σταφίδες. Ένα ψαλίδι θα χρειαστώ. Ανοίξουμε συσκευασία. Και θα βάλω μέσα στον μπολ την ποσότητα που χρειάζομαι. Θα προσθέσω νερό. Και θα τις αφήσω για περίπου 5 λεπτά στην άκρη για να μουλιάσουν. Το επόμενο βήμα που θέλω να κάνουμε είναι να κοσκινήσουμε το αλεύρι και το corn flour είναι ζεστέ. Χρησιμοποιώ αλεύρι για όλες τις χρήσεις στην κίτρινη συσκευασία. Έβαλα το αλεύρι. Είμαστε έτοιμοι, το αφήνω πάλι στην άκρη και φέρνω ένα μεγαλύτερο μπολ όπου μέσα εδώ θα ανακατέψουμε όλα μας τα υλικά μαζί. Αρχικά θα σπάσουμε μέσα εδώ τα αυγά. Θα χρησιμοποιήσουμε 6 αυγά. Είναι πάρα πολύ εύκολη η ζύμη, την κάνουμε στο χέρι, δεν χρειαζόμαστε μίξερ. Θα ανακατέψουμε κατευθείαν με ένα σύρμα ζαχαροπλαστικής. Ανακατεύουμε πρώτα τα αυγά μόνα τους, γιατί θέλουμε να τα διαλύσουμε. Με το που χτυπήσουμε τα αυγά, θα προσθέσουμε το ξύσμα του λεμονιού, πάμε να προσθέσουμε ζάχαρη
και η ζάχαρη είναι έτοιμη, σίγουρα δεν περιμένετε να λιώσει τελείως. Το επόμενο υλικό που θα προσθέσουμε είναι τυρί κρέμα. Το έχω ήδη αφήσει εκτός ψυγείου, έχει μαλακώσει, όπου θα δείτε κατευθείαν με το που αρχίσουμε να ανακατεύουμε, το μείγμα μας θα αρχίσει να σπρίζει. Ανακατεύουμε να λιώσει το τυρί. Ωραία. Το βάζουμε στην άκρη και πάμε να σουρώσουμε τώρα τις σταφίδες από το νερό. Με ένα σουρωτήρι τις πιέζω να φύγει όλο το νερό και τις ρίχνω μέσα στο μείγμα με το αλεύρι. Τις ανακατεύω ελαφρώς και πάμε τώρα να ενσωματώσουμε το αλεύρι στα υπόλοιπα υλικά μας. Θα βάλω το 1 τρίτο της ποσότητας. Θα ανακατέψω. Προσθέτω ξανά αλεύρι. Θα δείτε ότι σιγά σιγά το μείγμα σας αρχίζει να σφίγγει. Στο τέλος δεν θα είναι πάρα πολύ σφιχτό. Θα είναι όμως τόσο όσο χρειάζεται για να μην απλώσουν πολύ τα μπισκότα μας. Μπισκότα όπως και όλα τα αφράτα μπισκότα θα ψηθούν 12 με 13 λεπτά στο φούρνο. Βάζω το υπόλοιπο αλεύρι μαζί με τις σταφίδες. Αν θέλετε τώρα να ξαναδείτε αυτή τη συνταγή ή όλες τις άλλες που ετοιμάζουμε, μπορείτε να μπείτε στο site της εκπομπής μας youcook.gr. Αυτή την εβδομάδα στο Μαγειρεύουμε Παρέα έχουμε ένα μεγάλο διαγωνισμό. Κάθε μέρα, στη σελίδα της εκπομπής μας στο Facebook «Μαγειρεύουμε Παρέα», θα ανεβάζουμε την ανακοίνωση του διαγωνισμού. Εσείς κάνετε like και share στην ανακοίνωση και στο τέλος κάθε εβδομάδας, ένας τυχερός θα κερδίζει ένα τετραήμερο ταξίδι για δύο άτομα με όλα τα έξοδα πληρωμένα. Αυτή την εβδομάδα πάμε Μπάνσκο για σκι και σπα. Πιστεύω ότι έχει ενσωματωθεί όλο το αλεύρι. Και αυτή είναι η τελική υφή που πρέπει να έχει. Έτσι ακριβώς, τόσο πηχτό. Το αφήνουμε στην άκρη και πάμε να φέρουμε ένα ταψί που έχουμε στρώσει επάνω ένα φύλλο σιλικόνης για να κόψουμε τα μπισκότα μας. Το φούρνο τον έχω βάλει να προθερμαίνεται στο αερόθερμο στους 175 βαθμούς. Αν θέλετε για περισσότερη ευκολία, μπορείτε το μείγμα να το αφήσετε στο ψυγείο για περίπου 20 λεπτά να σφίξει για να το κόψετε καλύτερα επάνω στο ταψί σας. Κοιτάμε στο κέντρο, βάζουμε μία κουταλιά γεμάτη και αφήνουμε αρκετό κενό γιατί θα δείτε ότι τα μπισκότα μας θα απλώσουν. Σε ένα ταψί του φούρνου θα βάλετε 12 μπισκότα. Κοιτάμε να πέφτει πάντα στο κέντρο. Βάλαμε και το τελευταίο. Ωραία. Πάμε τώρα να τα βάλουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 175 βαθμούς στο αερόθερμο για περίπου 12 με 13 λεπτά. Το μόνο που δεν θέλω να φοβηθείτε είναι αν τα δείτε και δεν έχουν πάρει πάρα πολύ χρώμα. Αυτό είναι ανάλογο με το φούρνο. Θα τα βγάλετε, θα είναι μαλακά και θα τα αφήσετε να κρυώσουν πάνω σε μια σχάρα.
σιγά σιγά ολοκληρώνουν το χρόνο για να ψηθούν τα μπισκότα μας και αυτό που θέλουν να ετοιμάσουμε είναι το γλάσο. Σε ένα κατσαρολάκι Ben Marie που έχω βάλει νερό, θα προσθέσουμε μέσα λευκή σοκολάτα και κρέμα γάλακτος. Θα φέρω μία ξύλινη κουτάλα να το ανακατέψω ελαφρώς να λιώσει για να είναι το γλάσο που θα συνοδεύσουμε τα μπισκότα μας. Ανακατεύω και περίπου σε ένα λεπτό θα δείτε ότι η σοκολάτα θα έχει λιώσει, θα έχει ζεσταθεί και κρέμα γάλακτος και αυτά μαζί θα μας δώσουν ένα λαχταριστό λευκό γλάσο που θα συνοδεύσουμε τα μπισκότα μας. Πάμε να βγάλουμε τα μπισκότα από το φούρνο. Πολύ ωραία. 12 λεπτά αφήσαμε τα μπισκότα στο φούρνο και αυτό που θέλω να κάνετε μόλις βγουν είναι να τα απλώσετε επάνω σε μία σχάρα για να κρυώσουν εκεί. Μόλις βγουν θα τα δείτε ότι είναι πάρα πολύ μαλακά. Κοιτάξτε εδώ. Βλέπετε ότι είναι εύπλαστα. Μαλακά δεν σπάνε. Τα βάζουμε στη σχάρα και τα αφήνουμε να κρυώσουν σιγά σιγά. Πάω και το ταψί πίσω. Το γλάσο μου είναι έτοιμο. Έχει λιώσει η σοκολάτα και έχει ενσωματωθεί με την κρέμα γάλακτος. Θα τα σερβίρω εδώ, σε αυτό το μικρό ωραίο τηγανάκι. Θα βάλω γλάσο. Θα βάλω τα λαχταριστά μπισκότα δίπλα. Και τα αφράτα μπισκότα με σταφίδες είναι έτοιμα. Καλή σας απόλαυση. Δύο μοναδικές συνταγές ετοιμάστηκαν και σήμερα. Ένα λαχταριστό γλυκό κοτόπουλο και αφράτα μπισκοτάκια με σταφίδες και γλάσο από λευκή σοκολάτα. Δύο ακόμα συνταγές που τις προσθέτουμε και αυτές στο τετράδιο της γεύσης. Εύχομαι να έχετε μια υπέροχη μέρα ό,τι και να κάνετε και εμείς τα ξαναλέμε αύριο. Να είστε όλοι καλά!